ακροατές. Απ' έξω βέβαια. Λοιπόν, κυρίες μου, κύριοι και αγαπημένα μου παιδιά, καλησπέρα σας πέρα για πέρα. Βρε εσείς, σας λέω καλησπέρα, δεν μου πείτε καλησπέρα? Καλησπέρα. Και εδώ όπως ερχόμουν ρε παιδιά με το βανάκι του Δήμου στα Βίλια, μου λέει εδώ ο οδηγός, μου λέει εκεί στα Βίλια που πας κύριε Καραγκιόζη είναι κάτι πολύ έξυπνα παιδιά, είναι αλήθεια? Έτσι είναι και όμορφα, λέει, έχει και ωραία κορίτσια εκεί, είναι αλήθεια? Και έχουνε μια δυνατή φωνή, με κορόιδευε, είναι αλήθεια? Ναι, αλλά εγώ σας είπα δυνατή καλησπέρα και δεν άκουσα μια δυνατή καλησπέρα. Δυνατά είπαμε μωρέ, όχι να με... Πω ξεκουφαίνομαι. Λοιπόν, πάω υποβρυχιός, αλεβρουάρ. Για σήκω
πουλάει από μουρλές, κατάλαβες. Άι κερατάσες του υπολογίσω. Πάρτουλε ρε μπάρμπα σου λέω. Με βαράει και ξεχνάω τα γράμματα που μάθα στο σχολείο τόσα χρόνια στο πανεπιστήμιο. Είσαι μορφωμένος. Είμαι παραμορφωμένος, κατάλαβες. Πάρτουλε σου λέω. Τι λέει παιδάκι μου για μένα? Λέει ότι το γάλα που πουλάς έτσι ρίχνεις μέσα στο γάλα νερό. Εγώ? Ναι. Και εσύ τι του λες? Του λέω μπάρμπας μου δεν ρίχνει μέσα στο γάλα νερό. Το νερό ρίχνει μες στο γάλα. Άι κερατά. Άι θα σε στουμπίσω. Εγώ παιδάκι έχω 3 ειδών γάλατα. Ναι. Έχω το κατσικίσο. Ναι. Έχω το γελαδινό. Μάλιστα. Έχω και το προβατίσο. Του το είπε. Διαμαρτυρήθηκα. Του λέει εμείς κύριε Παλιοτουρκαλά έχουμε 3 ειδών γάλατα. Έχουμε το βρυσίσιο, το ποταμίσιο και τη σούλεν. Άι κερατά σε στουμπίσω. Βάρτουνε ρε μπάρμπα. Πιέρνα μπροστά καρεγιόλ να μην πιάσουν τα νεύρα μου. Για παίρνα από εδώ. Για έλα από εδώ κύριε Μπαρμπατζουμπέναργα. Πολλός ωραία. Μου λέει ρε, τι βρίζεις στον μπάρμπα μου ρε, εμένα τι με βαράς? Νομίζεις ότι εγώ είμαι από ορφανοτροφείο? Έχω και μπαρμπάδες ρε. Έχει μπάρμπα του παιδί. Έχω και μπαρμπάδες, τι έτσι νόμιζες ότι βγήκα μπασταρδοκατάσταση δηλαδή? Πολλός ωραία, πολλά σε καλό, κοτσίδια. Μπάρμπα εδώ είσαι? Εδώ είμαι παιδάκι. Κοίτα μη φύγεις. Άντε βγει από εδώ ρε. Παλιό μουστακαλί εδώ πέρα σου βγάλω το μουστάκι τρίχα. Ορίστε μα. Ωτε πάρτο. Μπάρμπα. 1-0. Πρόσεξε μπάρμπα μην λήξει το παιχνίδι με πάει στα πέναλτι. Κατάλαβες? Εδώ είμαι παιδάκι. Τι να κάνω τώρα? Βρίεχ του κι άλλο. Τον βρίσω. Δεν ευρίασα ακόμα. Όχι. Τι θεράσει χαμένε? Απόβρασμα της κοινωνίας από φόλιο. Θα πεις για τον μπάρμπα μου? Ο μπάρμπας μου επειδή είναι από χωριό ρε. Άντε μη σου χώσω μια βουλιά πάρτο. Μπάρμπα. Κύριε παιδάκι. 2-0. Το βλέπω το παιχνίδι να πάει παράταση. Champions League εδώ. Φουρκίστηκες? Κοντεύω. Τι θα πει κοντεύεις? Εδώ κοντεύει με κάνει μαύρο στο στυλιάρι αυτός. Κοντεύεις? Πρόσεξε να δεις γιατί εγώ έχω και μπάρμπα σύγχαμα της κοινωνίας. Ποταπέτη ποτένιε. Έχω και μπάρμπα. Νομίζεις ότι εγώ θα σε φοβηθώ? Μπάρμπα εδώ είσαι? Και τίσαι τη μνήμαση ζωή δεν γλιτώνουμε. Τόμπολα. Έλα εδώ ρε μπαστούνοβλαχε. Έλα εδώ ρε βλαχοδήμαρχε. Βλαχοτσαρουχιάδη. Που ήρθες να κάνεις το παλικάρι στον Μπαρμπατζουβέναργα. Βρε ο Μπαρμπατζουβέναργας είναι παλικάρι ρε. Πουλιάς ρε Πύρο. Είδες εγώ Μπαρμπασπύρο? Έλα εδώ ρε μπαστουνόβλαχε. Ξυλογαλατά που θα πεις για τον Μπαρμπατζου. Όπα. Τι θες εσύ ρε? Τι θες να πεις για τον Βόλιο? Πάτε έλα εδώ. Ωχ μανούλα μου. Έλα εδώ ρε και βάρ' του μπάρμπα. Βάρ' του έλα εδώ ρε. Ουρι να. Έλα να βοηθήσω κι εγώ. Να. Για εμένα βαράσου. Αν θα βαράσω κάνα ξένο να έχουμε αστυνομίες και δικαστήρια. Φέρτε εδώ το πόδι. Εδώ παιδιά. Εδώ και θα σας κάνω πριόνι. Βάρκα το γυαλό. Βάρκα το περιγιάλι. Βάρκα το γυαλό κοντή. Νερατζούλα φουτωτή. Σιγά παιδιά με πατάτε παιδιά με πατάτε. Έλα εδώ ρε. Να. Έφυγε. Ωι μανουόλα μου και πήγανε τσάμπα οι σφαλιάρες. Ούρε δε ρουβουλάω σαν πάλου το χωριό. Να μην λέγει κι ο κόσμος ότι είμαι καυγατζής. Και καυγατζής δεν είμαι. Μπάρμπα. Γέννηση φοράδα. Μπάρμπα μου πάνω στη μάχη εδώ. Πρόσεξες τι έγινε? Τι έγινε παιδάκι μου? Σου πες το πορτοφόλι σου. Πού το παιδάκι μου? Να το κάτω εδώ βλέπει. Πού το παιδί μου? Πάρ' το. Ωι μανουόλα μου. Ρε Μπάρμπα. Τι είναι ρε κερατά μάλια μου? Είχες πορτοφόλι? Τότε γιατί έσκυψες? Άι το κερατά που είστε παιδιά. Γεια σας Αντένιο, χαίρετε, καλησπέρα, καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα. Όλα μαζί τα από βλάχος. Όλος ο λόγος προσχέει. Με το παράγγελμα που θα σας δώσω παιδιά μου θα βγάλετε το αριστερό σας το μάτι και να μείνουμε με ένα μάτι. Πάψε βλάκα το πόδι. Ζυγιστείτε καλά, ζυγιστείτε σωστά. Φέρε μια πλάστικα, πάρε ένα καντάρι. Αριθμίσατε. 1, 2, σι. Πάψε βρε προποτζή. 13 προπό παίζεις. Εγώ παίζω το σκράτς. Φύγε από εδώ ρε που φωνάζεις το σκράτς. Άντε φύγε μη σε πάω στην Τατιάνα και φωνάξω τα 100. Φεύγω από εδώ
εδώ ρε που θα φωνάξετε κάτω. Ορίστε μας, εις φάλαγγα κατά μονάδες. Εγώ δεν θέλω λεμονάδες, πάρε κοκακόλα. Πάρε κόκκες κόλλες, μη μιλάς στη γραμμή. Οι σαλπιχτές στις θέσεις τους, εμπρός, σε 1, 2, 1. 1, 2, 2, 1. Μπυρκή, μπρίκια εδώ, τσουκάλια εκεί. Φαΐ πουθενά σκας εσύ. Σημειωτον, μαρς. Μεταβολή, μαρς. Μπράβο, δεν πειράζει. Σαξορ, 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 σαξ. Ουαχτηριρί, ουαχτηριρί. Γεια σου μπαμπάκο κατρουλή, σκασμός. 1, 2, 2, 1. Άντρες, σύνταγμα, στρατηγιά, μεραρχία. Την μεραρχία που είμαστε 3 όλα, σκασμός. 1, 2. Παιδιά μου, άλτυπα. Άλτυπα ρε. Άλμπο ρε. Ρε άλμπο ρε. Μπράβο. Τα νέα γυμνάσια που θα βγάλει το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης. Αλόγατα είμαστε και κάνεις. Μουλάρια είμαστε και κάνεις. Φεδούρια είμαστε και κάνεις. Μη μιλάς εσύ. Μιλάνε όλα. Μιλάει και κινέζικη αποβολή, καταλάβατε. Βρε βλάκες, δεν καταλαβαίνετε πως είμαι αξιωματικός και είστε στρατιώτες. Κι αν δεν ξέρετε τα γυμνάσια καλά, έχω το δικαίωμα να σας τιμωρήσω. Παρντών κύριε ξυλωματικέ. Πατρό κύριε Πιλάφια. Πατρό κυρία Μέρκελ. Φεύγα από εδώ ρε. Άκουσε εκεί κυρία Μέρκελ. Ορίστε μας. Δεν τρεπόσαστε βρε ζώα. Βρε εσείς, σημερινός είμαι, αυριανός δεν είμαι. Αύριο μεθαύριο θα πεθάνω. Κι όταν πεθάνω, ό,τι έχω κινητά και ακίνητα, δεν θα τα κάνω όλα επάνω σας. Να τα κάνεις στα μούτρα σου. Να τα κάνεις στο βρακί σου. Ακοτσισάκια. Ακοτσισάκια πάνω στην παράσταση. Δεν μπορεί αίμα δεν απαντήσει. Βρε εσείς, εάν έμενα από τα παιδιά μου ευχαριστημένος, ό,τι έχω κινητά και ακίνητα είπαμε θα τα έκανα πάνω σας. Αλλά εσείς δεν συλλογίζεστε τον πατέρα σας. Τότε θα είναι αργά μα πεθάνω. Μακάρι να πεθάνεις και να φάμε κόλλημα. Μακάρι και να φάμε σκαψιμάδια. Μακάρι και να πιούμε μπριτζόλες. Άκου να πιούμε μπριτζόλες. Δεν μπορεί άμα δεν απαντήσει. Πρόσοχη. Προσκλητήριον. Κολλητήρης Καραγκιόζοπουλος. Παρόν. Μπράβο Λεβέντη. Κοπρίτης Καραγκιόζοπουλος. Πω. Μιλάμε. Αυτό τον έχει τσιμπήσει παιδιά λογόμηγα. Παρούσος. Τι παρούσο βρε ζώων. Γυναίκα είσαι. Τα κορίτσια δεν λένε παρούσα. Και τα αγόρια πρέπει να λένε παρούσος. Μπράβο τούβλο μου. Πολυκατοικία σηκώνεις. Ευχαριστώ τσιμεντόλιθέ μου. Σκασμός. Πιτσικόκος Καραγκιόζοπουλος. Γι' αυτό κάνει έτσι, βγάζει πολύ καυσαέριο ρε παιδάκι μου. Πάψε ρε παιδί μου. Κόλλησε το κλάξον. Ο κολλητήρης να καλησπερίσει εδώ τους αγαπητούς μας θεατές και να αναγγείλει με τι εργάκι θα διασκεδάσουμε απόψε. Εσένα το λέω μεγάλε. Αξιότιμες κυρίες, δεσποινίδες κύριοι, αγαπητοί μικροί μας φίλοι, καλησπέρα σας πέρα για πέρα. Σας υπερευχαριστούμε για την τιμή και την αγάπη που μας περιβάλλατε στην παράστασή μας. Απόψε το Θέατρο Σκιών του Νίκου Μπαρμπούτη και του Ντούμπα Κωνσταντίνου θα σας παρουσιάσει μια παραδοσιακή παράσταση του Θεάτρου Σκιών, το Στοιχειωμένο Δέντρο. Ένα έργο οικολογικό. Μπράβο αγόρι μου. Η παράσταση είναι προσφορά εδώ του Δήμου Μάνδρας Ιδηλίας και του Θειάσου μας με όλη την αγάπη μας για σας. Και αξίζει ένα δυνατό... Να το ακούσουμε κιόλας. Ο δεύτερος
Αξιότιμη κύριε Πουλαναπόλα, μαζί στραβουλάω τη γλώσσα μου, ρε μάνα μου, ρε Παναβία μου, πάψανε. Έχουν γίνει νευρασθενικά από την πείνα. Πίτσι κόκκος, μανών, ακού μανών, βλέπετε είναι το χαϊδεμένο μου παιδάκι. Έχει και ένα κεφαλάκι, σαν ροζάρι κοκκιδόνι. Δεν τυράει το δικό του που είναι σαν το πεπόνι το μουλκέικο. Μη μιλάς μωρέ. Καλησπέρισε καρδούλα μου. Τι να πω μπριτσόλα μου, μην κοροϊδεύεις. Πες, αξιότιμες κυρίες, κύριοι και αγαπητά μας παιδάκια, καλησπέρα σας πέρα για πέρα. Μότιμες κυρίες, πέρα να πέρα να πέρα να πέρα. Πέρα. Μπράβο παιδάκι μου, μπράβο παιδάκι μου. Απόψε έχουμε ωραία και καλή παράσταση. Απόψε έχουμε ωραία ραράτατσι. Τι ραράτατσι έχουμε παιδί μου, τι ραράτατσι έχουμε παιδί μου. Εσένα το λέω, εσένα το λέω. Εσένα μπούφο, εσένα φλούφλο. Ρε το βλάκα, ρε το πλάκα. Θα σε βαρέσω, θα σε βαγέσω. Νιαχ, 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 νιαχ. Βρένα, βρένα, πήρα μπάριζα ο σπόρος. Σου μ' άρεσε καραφλοκαμπούρι. Να περάσω από εκεί ρε, να σου πω εγώ καραφλοκαμπούρι. Και τώρα παιδιά μου προσέχτε, να σας κάνω και μερικές ερωτήσεις, να δούμε τι θυμάστε τόσο καιρό που πηγαίνετε στο σχολείο. Δεν μου λες μεγάλε. Ορίστε καλέ μου μπαμπά. Στο σχολείο σου παιδί μου, ποιο είναι το αγαπημένο σου μάθημα? Εμένα πατερούλη μου από όλα μου τα μαθήματα στο σχολείο, μπράβο, μ' αρέσει η ιστορία. Μπράβο λε παιδί μου. Ο Μεσανός, η φασαρία. Ωραίο μάθημα βρήκες. Εσύ μωρό μου, η συμμαθήτριά μου η Κατερίνα. Λάθος όνομα είπαμε. Ρε μανούλα μου, δεν σας αρέσουν βρε τα μαθήματα? Τι ουρε, ου να χαθείς. Μ' αρέσει το διάλειμμα. Ωραίο μάθημα βρήκε αυτός. Και οι εκδρομές που πάμε. Βρε να αγαπάτε το σχολείο, να αγαπάτε τους δασκάλους, τις δασκάλισσές σας, να είσαστε καλά και φρόνιμα παιδάκια. Εγώ μπαμπάκο μου, μπράβο μωρό μου, όταν μπαίνω στην τάξη, μπράβο, σηκώνω το δαχτυλάκι μου πρώτος. Πρώτος, μπράβο λεβέντη. Για να πεις μάθημα, όχι καλή πατέρα, αλλά να πάω στην τουαλέτα για τσίσα. Ορίστε, σηκώνεις το χέρι μόλις αρχίζει το μάθημα, εκείνη την ώρα σου ήρθε. Έχω ακράτεια, φοράω σλιπάτ. Τι λες μου, σοβαρέψου. Για πες μου λοιπόν μεγάλε, μια και ιστορία είναι το αγαπημένο σου μάθημα, έναν ήρωα της ελληνικής επαναστάσεως του 1821. Πατέρα μου, ένας ήρωας του 21 ήταν ας πούμε ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Μπράβο λεβέντε. Ποια ήταν η σπουδαιότερη μάχη λοιπόν που έδωσε ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης? Ήταν η καταστροφή του Δράμαλη στα Δερβενάκια. Μπράβο. Πες μου εσύ μωρό με έναν άλλο ήρωα του 21. Να σου πω μπαμπά μου, μπράβο, τον Καραϊσκάκη, μπράβο. Τι ήτανε κοπρίκι ο Καραϊσκάκης? Τώρα το πέτω μωρό ρε. Τι ήταν, για πες το. Ήτανε γήπεδο του Ολυμπιακού. Ναι. Τον έκανε τον Καραϊσκάκη γήπεδο? Εγώ τον έκανα, ο Κόκαλης τον έκανε. Σκασμός. Ορίστε μας. Βρε μην είστε φανατισμένοι μωρέ εκεί με τις ομάδες. Όλες τις ανασφάλειες τις βγάζουμε στην μπάλα ρε παιδιά. Πρέπει να είμαστε ήσυχοι να παρακολουθούμε τα παιχνίδια μας την μπάλα. Θα είμαστε αεκάρα. Ούψου ρε κουρέλες. Ολυμπιακάρα. Πανάθα ρε κορόιδα. Έτσι βλέπω εδώ πιο πολλούς Παναθηναϊκούς έχουμε ρε μανούλα μου. Μπράβο. Δεν θέλω ου. Δεν θέλω ου, όλες οι ομάδες είναι ωραίες ρε παιδιά, τι να κάνουμε. Για πείτε μου τώρα παιδιά μου, σε τι τάξη πας εσύ κολλητήρι? Εγώ πατέρα μου πήγαινε στην Πέμπτη, προβιβάστηκα με άριστα και θα πάω στην Έκτη Δημοτικού. Μπράβο το μου, αυτός είναι το καμάρι μου. Αυτός θα με βγάλει ασπροπρόσωπο όταν μεγαλώσει. Και εγώ θα σε πασαλείψω με γιαούρτι. Φύγε από εδώ ρε. Εσύ κοπρίτη? Εγώ πατέρα μου πήγαινα στην Τρανκίλα. Γύρνα από εδώ ρε, Τρανκίλα. Στην Τρίφτη, μάλιστα, προβιβάστηκα με άχρηστα, ωραία, και θα πάω στη Δευτέρα. Ανάποδα πάει της τάξης αυτός. Εσύ μωρό μου, εγώ μπαμπά μου πάω ποινιαγωγείο. Νηπιαγωγείο, υπνιαγωγείο. Θα το μάθεις να μεγαλώσεις που θα πας. Είμαι σίγουρος ότι και εδώ τα παιδάκια που μας ακούνε είναι όλοι καλά παιδιά και καλοί μαθητές.
όλοι στα βίλια είναι όλοι άχρηστοι, άριστοι μαθητές. Και παίρνουν όλοι καλούς βαθμούς. Κακούς παίρνουνε, καλούς, κακούς, καλούς, κακούς, κακούς, κακούς. Τι θα γίνει εδώ, συλλαλητήριο? Θα πάμε στο Σύνταγμα να κάνουμε εκεί πέρα όλοι αγανακτισμένοι? Εδώ θα σου αποδείξω ότι όλα τα παιδάκια παίρνουνε καλούς βαθμούς. Τι θα κάνεις? Περίμενε. Δεν μου λέτε ρε παιδιά, όσοι από εσάς εδώ πάτε καλά στο σχολείο και παίρνετε καλούς βαθμούς, βαράτε του παλαμάκια να το πιστέψει που δεν το πιστεύει. Θα κάνουμε μια δημοσκόπηση τώρα, στατιστική έρευνα. Για να δούμε τώρα πόσοι παίρνουνε κακούς βαθμούς. Βαράτε και στις παλαμάκια. Εδώ πίσω δεξιά, λίγοι αλλά φανατικοί, Δεν μου λέτε ρε παιδιά, εσείς που βαράγατε παλαμάκια, πάτε όλοι δημοτικό? Και μετά θα πάτε γυμνάσιο? Μετά θα πάτε λύκειο? Μετά πανεπιστήμιο? Αχ, μανούλα μου, συγκινήθηκα. Πω γράμματα. Άντε και μετά ταμείο ανεργίας στο ΝΟΕ. Εγώ θα πάω να ανοίξω καφετέρια. Μακάρι να έχεις το κεφάλαιο να άνοιγες, λεβέντη μου. Πάμε λίγο τώρα στη ζωολογία. Πες μου μεγάλε, πώς λέγεται ο χώρος που βάζουν οι άνθρωποι τα μεγάλα ζώα? Πατέρα μου, λέγεται στάβλος. Πολύ σωστά. Πες μου εσύ μωρό μου, πώς λέγεται ο χώρος που βάζουν οι άνθρωποι τις κότες? Μπαμπάκο μου, λέγεται κοτέτσι. Μπράβο. Μπαμπάκο. Τι είναι ρε λαμπόγιαλο? Έχω μια απορία. Για πες τι είναι. Εκεί που βάζουμε τους κοκόρους λέγεται κοκορέτσι. Άντε φύγε από εδώ ρε. Σιγά μη λέγεται και γαρδούμπα. Ορίστε μας. Για πες μου μεγάλε, πώς λέγονται οι κάτοικοι των Αθηνών? Πατέρα μου, λέγονται Αθηναίοι. Πολύ σωστά. Πες μου εσύ μωρό μου, πώς λέγονται οι κάτοικοι της Θεσσαλονίκης? Λέγονται Θεσσαλονικής. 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 Θα το μάθεις να μεγαλώσει που θα πάει. Ρώτα με και εμένα να τους σκίσω. Πες μου κι εσύ με σε πολλοβλακίες λες, πώς λέγονται οι κάτοικοι της Κούβας? Της Κούβας? Κουβάδες. Κουβάδες. Όχι διβανοκασέλες. Αρίστε μας. Τελευταία ερώτηση. Πες μου μεγάλε, ένα ζώο με πολλά δόντια άγριο έτσι της ζούγκλας. Ένα άγριο ζώο, πατέρα μου, με πολλά δόντια είναι το λιοντάρι. Ναι, σαν και σένα μουλάρι, σκασμός. Εσύ μωρό μου, ένα άλλο άγριο ζώο της ζούγκλας, ναι, είναι το ελεφαντάκι. Μπράβο, ρώτα με και εμένα να τους σκίσω. Που τα ξέρω που λέει και ο πατέρας. Μπράβο, για πες μου εσύ κοπρίτη, ένα άλλο άγριο ζώο της ζούγκλας. Αλλά πρόσεξε μην πεις βλακεία και μας κάνεις ρεζίλι εδώ στα βίλια. Ένα άλλο άγριο ζώο της ζούγκλας. Μάλιστα. Ένα άλλο άγριο ζώο της ζούγκλας είναι ο ουρακοτάγκος. Να μα το Θεό, μες στη μύτη μου κύριε, να και μια φορά που αυτό το παιδί απαντάει σωστά, Και πού έχεις δει λεβέντη μου ουρακοτάγκο? Στο σπίτι μας. Τώρα μου τα χαλάς. Ρε βλάκα, έχουμε στο σπίτι μας ουρακοτάγκο? Από το πρωί μέχρι το βράδυ μάνα ουρακοτάγκο δεν σε φωνάζει? Άντε φύγε από εδώ ρε. Αρίστε μας. Πνεύμα αντιλογίας. Είσαι εσύ πνεύμα της ζωολογίας. Πουλάει και πνεύμα. Πουλασινόπλευμα, σκασμός. Περάστε τώρα γρήγορα μέσα με ένα βήμα να φάτε και το φαΐ σας, Τι φαΐ έχουμε, μπαμπάκο μου? Έχουμε μωρό μου πριονίδια παραγεμισμένα με τις κάλτσες και κουκούτσια από ελιές. Άντε θα καρδαμώσετε πάλι. Όλος ο λοφός, προσχέει. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 1. Άντρες, 1, 2. Γραμμή στην αγορά για κάνα σαπάκι. Ρε μανούλα μου. Πάμε μαεστράκο επί του έργου μας. Ρε μανούλα μου. Πολύ χρονεμένε μας Βεσίριο καημένος. Σας καλημερίζω. Καλό να έχεις, αγαπητέ μου φίλε Χατζεϊβάτη. Χατζεϊβάτη, σου ορκίζομαι εις το Μέγα Πατησάχ ότι σε ψάχνω εδώ και 10 μέρες και στάθηκε αδύνατο να σε συναντήσω. Τι σε συμβαίνει Βεσίρι μου? Σας βλέπω πολύ συγκλεντισμένο. Χατζεϊβάτη, εδώ την
την τελευταία εβδομάδα στην πλατεία των Βιλίων εδώ που βρισκόμαστε, αυτός ο πλάτανος που βλέπεις, Χατζηβάτη, τούτος εδώ, ναι, πολύ ωραίος ο πλάτανος, φέρνει και ωραία δροσιά και καθόμαστε έτσι από κάτω τα απογεύματα και πίνουμε το καφεδάκι μας, Βεζίρι μου, ναι, αλλά αυτός ο πλάτανος, Χατζηβάτη, έχει στοιχιώσει. Παναγία μου, τι λέτε, Βεζίρι μου, τι εννοείτε, Χατζηβάτη? Είναι στοιχειωμένο αυτό το δέντρο. Όταν περνάει ένας άνθρωπος μετά τις 12 το μεσημέρι μεταμορφώνεται. Όταν είναι δύο άνθρωποι, Χατζηβάτη, ο ένας εξαφανίζεται. Παναγία μου, δυστυχία μου, τι λέτε, Βεζίρι μου, και έχω παιδάκια. Μια λοιπόν που σε βρίσκω, πήγαινε να ειδοποιήσεις όλους τους συμπατριώτες σου να μην περνάει κανένας κάτω από το στοιχειωμένο δέντρο, γιατί θα μεταμορφωθεί, κινδυνεύει η ζωή του, Χατζηβάτη. Τι δεινό είναι αυτό που βρέθηκε, αρχοντά μου? Τι είναι αυτό το κακό? Τι να σου πω, θα πάω να προσευχηθώ εις το Μέγα τον Αλλάχ. Μήπως μπορέσει και κάνει κάτι και μας σώσει, Χατζηβάτη. Τρέξε, κλείσου στο σπίτι σου, μη κυκλοφορείς. Μάλιστα, εφέντη μου, θα τρέξω. Στο καλό να πάω. Στο καλό, Βεζίρι μου, μια ώρα καλή. Στην ευχή της Παναγίας, ευχαριστώ, παιδί μου. Στο καλό, όλο και κάτι θα βρεθεί μια λύση, εφέντη. Στο καλό, πέτρα να μην βρεθεί να σκοντάψετε. Ευχαριστώ, παιδί μου. Όλαχ, όπου δώσω εγώ ευχή, κατάρα πέφτει, τρομάρα να του έρθει. Αχ, δεν μου λέτε, βρε παιδιά μου, πιστεύετε εσείς ότι αυτό το δέντρο στοίχιωσε? Είναι δυνατόν? Το πρώτο που πρέπει όμως να ειδοποιήσω να φυλάγεται, ξέρετε, παιδιά μου, ποιος είναι? Μπράβο, ο Καραγιώσης. Αυτός πάει και κάθεται από κάτω και κοιμάται, τρομάρα να του έρθει. Θα είναι στο σπίτι του όμως. Δεν θα τον έχουνε κλεισμένο σε κάνα κρατητήριο. Για να χτυπήσω να ειδώ. Καραγιώση, βρε! Ποιος? Εγώ. Και τι με αυτό, ρε? Κι εγώ είμαι εγώ. Χατζηβάτης Τσελεμπής. Ο Χατζέρς ο Τσιμπλιμπλής. Έλα ματάκια μου λίγο έξω. Τώρα δεν αδειάζω. Γιατί? Γαργαλάω την κότα, κάνει κοτοπουλάκια, ρε. Κακό καιρό να έχεις. Έλα, Καραγιώση, κι είναι ανάγκη. Αν είναι ανάγκη να πας στα πλατάνια να την κάνεις, ρε, εδώ βρήκες. Έλα, Καραγιώση, να σου πω μια λέξη. Το παντρέψαμε. Ποιον? Τον Αλέξη. Βρε, να σου πω μια ομιλία. Την παντρέψαμε κι αυτή να είναι. Ποια? Την ξαδέρφη μου, την Ιουλία. Ποια Ιουλία, βρε? Να σου πω μια κουβέντα. Στο τσουβάλι κοιμάμαι, ρε, πού να την βρω την κουβέρτα? Έλα, Καραγιώση, τρέχα. Ορίστε, τρέχα, τρέχω. Πατρομάρα να σου έρθει. Πώς βγαίνεις έτσι έξω, βρε? Σαν τορπίλα βγαίνεις. Έλα, βρε, και έχω φωτιά στα μπατζάκια μου. Πού την είναι? Ποια? Η φωτιά? Πού? Στα μπατζάκια σου. Βρε, που λέει ο λόγος. Α, που λέει ο ηλεκτρολόγος. Ποιος ηλεκτρολόγος? Εδώ που έχει τα ηχητικά. Όχι, βρε, σοβαρέψουμε. Καραγιώση μου, το δέντρο αυτό που βλέπεις, του το δω το πλατάνι, ναι, είναι στοιχειωμένο. Τι είναι, κατουρημένο? Τι λες, ρε? Συναχωμένο είναι. Βρε, έχει μέσα, πώς να στο πω, ξωτικό. Έχει ξουριστικό. Ζηλέτη είναι. Τι λέει, τρομάρα να του έρθει? Βρε, Καραγιώση, δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω. Το δέντρο αυτό, Καραγιώση μου, έχει στοιχειώσει. Συνάντησε προηγουμένο το Βεζίρι εδώ του τόπου μας και μου το είπε. Έλα, Χατζάρη, 2014, ρε, θα πιστέψω εγώ ότι το δέντρο είναι στοιχειωμένο? Όποιος είναι από κάτω, Καραγιώση μου, μεταμορφώνεται. Από κάτω από εδώ, για να δω. Δεν βλέπω να μεταμορφωνόμαστε. Ρε, μανούλα μου. Χατζάρη. Τι γελού? Έλα, Χατζάρη, δεν είδες? Δεν μεταμορφωθήκαμε, τίποτα δεν πάθαμε. Έλα, πά να φύγω. Άντε, φύγε. Ρε, Χατζάρη, τι είναι, βρε? Πά να φύγεις και κουβαλάς και εμένα μαζί σου. Τι λες, ρε, τρομάρα να σου έρθει? Πήγαινε, παιδί μου, έχεις κολλήσει πάνω μου σαν βδέλα. Πά να φύγω. Βρε, από εδώ φεύγω κι εγώ από εδώ φεύγω. Βρε, Καραγιώση. Αχ, Καραγιώση μου. Χατζάρη μου. Κολλήσαμε σαν σιαμαίοι. Πω, μανούλα μου. Ποιος μας έκανε έτσι, ρε, Χατζάρη, να του κάνω μήνυση? Το δέντρο. Το ξωτικό. Το ξουριστικό. Βρε, ο σατανάς. Ο καστανάς. Ρε, Καραγιώση. Παναγία μου, τι θα κάνουμε τώρα? Χατζαράκο μου, γιατί να είναι στοιχειωμένο? Μας εκδικεί τη φύση, ρε, Χατζάρη. Ξέρω εγώ,
κάνουμε τώρα? Αγατζάρι μου, εδώ ας παρακαλέσουμε το δεντράκι να μας κάνει καλά. Σε παρακαλούμε δεντράκι μας, κάνε μας καλά. Και εμείς θα σε ποτίζουμε, θα σου ρίχνουμε το νεράκι σου, δεν θα βάζουμε φωτιές στα δάση. Κάνε μας καλά δεντράκι μου, κάνε μας καλά. Εγώ θα κλειδαπαρωθώ στο σπίτι μου, παιδιά μου, και δεν θα βγαίνω έξω. Και όποιος φίλος μου περνάει από εδώ από την πλατεία θα με φωνάζετε να βγαίνω έξω να τον διώχνω, μην πάθει καμία συμφορά. Εντάξει παιδιά μου? Αχ μανούλα μου τι πάθαμε, αχ μανουλίτσα μου τι πάθαμε, αχ μανούλα μου. Έσκασες και πάλι χθες το βράδυ και περίμενα 2 ώρες στο σκοτάδι. Και με βλέπαν οι γνωστοί μου και γελούσαν, για κορόιδο δίχως άλλο με περνούσαν. Δεν είσαι εντάξει. Τετράγελιστρίτσα μου, όπα υπόπα λέω, να ζήσουν οι μανάδες που κάνουν αγοράκια σαν το τουμπάκο. Θα μου πεις ότι κατέβεις στο μυαλό σου, πως δεν σου φέρει μου στρατό μαντό σου. Τέτοια ψέματα, δεν είσαι εντάξει, δεν είσαι εντάξει. Παπαλαμπα, γεια σου Σταυράκι Κατάρι. Αμάν, γεια χαρατάν, αδερφούα Καραγιοσούα. Γεια χαρατάν Σταυρούα. Το κάτω ρε μάγκα, το κάτω ρε μόρτι. 5 και 5-10 και 5-15. Πώς από εδώ Σταυράκι μου? Αδερφάκι Καραγιοσάκο, πάω στο χασαπιό μου να πούμε, να χτυπήσω κάνα 8 ωράκι και με τις υπερορίες κάνα 10ωρο. Ναι. Και μετά να πάω να βρω το κατινάκι, το κομμενάκι μου να πούμε, να κάνουμε ματσαμούτσα και σαχλαμπούχλες. Τι λένε Σταύρο, δεν πληροφορήθηκε Σταύρο μου ότι αυτό εδώ το δέντρο είναι στοιχειωμένο? Τι λες μωρή μανταριέρα υπόθεση? Το 2014 υπάρχουν στοιχιά. Ναι Σταύρο, είναι στοιχειωμένο. Πριν λίγο με μεταμόρφωσε εμένα με το χατζατζάρι. Αλήθεια δεν λέω ρε παιδιά? Με κοροϊδεύεις, έχεις συνονοηθεί να πούμε με τα παιδιά να με κογιονάρεις? Σταύρο μου αλήθεια σου λέω. Ρε φύγε από εδώ πέρα μανταριέρα υπόθεση. Σταύρο μου εγώ μια φορά σε προειδοποίησα. Τι να πω Σταυράκι μου? Ρε θα περάσω εγώ κάτω από το δέντρο και δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Αμάν, γιατί βλέπω τόσο χαμηλά μωρά αδερφέ μου? Για να πάω να δω εδώ κάτι άκουγα. Η σιρήνα το κατώ πέρνα, για να πάω να δω. Πού είναι ο Σταύρος? Πού είναι ρε παιδιά? Ρε μάπα. Τι είναι ρε κουνουπίδι? Εδώ είμαι μωρή κοροϊδάρα. Για να δω. Πώς έγινες έτσι ρε Σταύρο? Ποντίκι με έκανε. Ποια αδερφούλα με έκανε έτσι να το διαγράψω από τα μητρώα των αρένων? Σταύρο, το στοιχείο μέσα στο δέντρο. Αμάν, έλα μέσα. Έλα πάμε, θα σε βάλω εδώ σε μια φάκα να σε βάλω. Άμα μην κάνεις κανένα αστείο, έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα θα ανοίξουμε ζωολογικό κήπο εδώ. Εθνικό πάρκο. Άλλο να ακούω και έρχεται, αχ παντούλα μου. Μένα με λένε το μορφωνιό της μάνας μου καμάρι. Όλες χιλιές παρένονται για να με πρώτο πάρει. Να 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 να.
χατζάρια. Κύριος! Βρε, ζητούνται εργάτες για οικοδομή, ένσημα βαρέα ανθυγινά, βέβαια και ένσημα ορίστου, σύμβαση ορίστου χρόνου. Τι διάλο δεν καταλαβαίνει, καθίστε να πάρω κεραμίδα από εδώ ρε παιδιά. Βρε κύριος, βρε, μιλήσατε, παρακαλώ. Αχ μανούλα μου, τι είναι αυτό το πράγμα? Τι, το τσίρκο Μεντράνο ήρθε εδώ ρε παιδιά? Για να δω εδώ πάνω. Τι φτιάχνει ο Θεός για να περνάει την ώρα του. Καλημέρα σας. Good night. Good. Είναι και από γουρουνόσοβο αυτός. Καλημέρα σας κύριε, τι χαμπαράκια. Σιγά βρε βλάκα. Αυτή είναι η μύτη μου. Μύτη είναι όλο αυτό το κλαρίνο ρε. Και εγώ το πέρασα εδώ για την κολόνα εδώ με τα φωτιστικά. Πώς από εδώ κύριε Ελέφαντα? Πάω. Παναθηναϊκός είναι αυτός παιδιά. Πάω στο Αλούφαν Παρκ και στα Village Cinemas να κάνω και κούνια, να δω και ταινία. Είναι ταινιόφιλος. Δεν άκουσες όμως κύριε Μορφωνιέ? Βέβαια, δεν άκουσες ότι έχει παρουσιαστεί εδώ στο δέντρο αυτό εδώ πίσω σου? Είναι στοιχειωμένο και μεταμορφώνει τους ανθρώπους σε ζώα. Αναγαθείς βρε χοντροκέφαλ, με βρήκες έτσι όμορφο και μικρό και με κοροϊδεύεις. Αλήθεια σου λέω, προλίγου μεταμόρφωσε το Σταύρακα σε ποντίκι. Εμένα με το χατζατζάρι μας κόλλησε σαν Σιαμαίους. Αναγαθείς βρε ψεφταρόγκα. Σιγά ρε μηταρόγκα. Βρε φύγε, βρε κάτσε, βρε φύγε. Καλά, εγώ σε προειδοποίησα μαμά μου να πάω να κάνω κούνια. Μαμάκα μου να περώ. Τόσο χαμηλά. Μαμά μου, για να πάω να δω. Τι τον έκανε αυτό λένε? Ελέφαντα? Αχ μανούλα μου, αυτά είναι, τα είχαμε χύμα, ήρθαμε και τσουβαλάτα. Κούτσι. Τι έγινε σπροταλία. Έγινα φίλη. Όχι, ξέρω εγώ τι είσαι, όχι, είσαι ασκό λέω. Ρε μανούλα μου, τι σαν ακότα. Έλα μέσα εδώ. Έλα θα σε πάρω γιατί είσαι και δηλητηριώτησες. Μαμάκα μου, έλα θα κάνω εδώ ζωολογικό κήπο. Εδώ. Αχ μανούλα μου, αχ μανουλίτσα μου. Άλλο να ακούω και έρχεται. Παιδιά να με φωνάζετε, μην ξεχνιέστε.
από τη Ζάκυνθο εκεί πέρα 6,5 ώρες με το βαπό να κάνεις εδώ τη χρειά σου? Δεν έχετε καμπίνα? Ωρα, όσε τι καμπίνα, ωρα τη δουλειά μου εννοώ, κατάλια. Έτσι, πες το έτσι, κάνεις τη χρειά σου. Εδώ μες στον κόσμο σε βλέπουν τα παιδάκια, σε κοροϊδεύουν. Νιόνιο μου όμως, άσε τις δουλειές, ό,τι δουλειά έχεις. Πάρε το πρώτο βαπόρι για Ζάκυνθο και τρέχα. Ωρα, για ποιο λόγο? Νιόνιο, αυτό το δεντράκι πίσω σου. Ωρα, ευκιουνό, ναι αυτό. Είναι στοιχειωμένο. Ωρα, κατουρημένο είναι. Τι κατουρημένο λέει Νιόνιο? Έχει μέσα καστανά. Ωρα, σατανά. Ναι, από αυτό. Ωρα, μακαλιά σου σκύλε με κολιονάρης, ωρα. Ωρα, τι με έχω κανένα μπέγνιο της ρούγας? Ωρα, να πιστέψω αυτές τις σαχλαμπούχλιες. Νιόνιο μου, αλήθεια σου λέω. Παιδιά, δεν του λέω αλήθεια? Δεν ακούς εδώ τα παιδιά που ουρλιάζουνε? Μωρά με καλιά σου, δεν σε πιστεύω. Νιόνιο, θα σε κάνει ζω. Το καλό που σου θέλω πάρε εδώ. Μωρά με φύγε. Άμε καλιά σου, άμε καλία σου. Ορίστε. Τι να σου πω, αφού δεν μ' ακούς? Ωρα, είμαι κογιονάριο άτιμος. Ωρα, για να πάω στη δουλειά μου, κατάλαβες? Τι είναι ρε παιδιά? Χελώνα. Τι είναι, καρέκλα, καρέκλα? Έλα εδώ. Πόφ μανούλα μου. Ωρα, τι έγινα? Ωρα, τι έπαθα ψυχή μου? Νιόνιο μου, σε έκανε χελώνα, καρέτα, καρέτα, εκεί που έχετε στη Ζάκυνθο. Ω ψυχούλια μου, ωρα, γιατί θα κάνω τώρα? Πώς θα με θέλουνε οι τζογούλες? Έλα Νιόνιο, έλα μέσα, έχω κι άλλους. Έλα, σας κάνω εδώ πέρα ζωολογικό κήπο. Αχ, μα, τι έπαθα ψυχούλια μου, άτιμος, τι έπαθα. Άλλο να ακούω και έρχεται πολύ πελάτια. Αχ, μανούλα μου, δεν μπορώ να τους προφυλάξω ρε παιδιά. Από εδώ τέτοια ώρα που είναι εδώ, τι ώρα είναι, δεν βλέπω κιόλα, 9,5 ώρα το βράδυ. Ωραία, πάω στο Μητρούς να πάρω σαμαροπαΐδες, πετσόματα και αρβιλόπροκες για τα τσαρούχια. Μπάρμπα μου, άσε τις αρβιλόπροκες, πάρε δρόμο να φύγεις μπάρμπα μου. Αυτό το δέντρο εδώ πίσω σου, το δω, ναι, είναι στοιχειωμένο. Όχι μανούλα μου. Ωραία, τι λες ρε κερατά? Όχι κάνα μικρό παιδάκι είμαι εγώ. Μπάρμπα μου, μαγεύει τους ανθρώπους, τους μεταμορφώνει σε ζώα. Όχι ρε φύγε, θα μου έχεις σκαρώσει κανένα χνέρ. Όχι μπάρμπα μου, δεν είναι χνέρι, αλήθεια σου λέω. Όχι φύγε. Μπάρμπα, φύγε εσύ για το... Όχι φύγε ρε κερατά. Αχ μανούλα μου, δεν μ' ακούει ρε παιδιά, δεν μ' ακούει. Ωραία, να πάω στη δουλειά μου. Θα μου πει ότι είναι κατουρημένο το δέντρο. Όχι, γεια σας παιδιά. Κερατάς με έκανε έτσι. Όλη η δουλειά του καρεγιώση θα είναι. Για να πάω να δω παιδιά. Από Μπαρμπαγιώργος έγινε Μπαρμπαβόδι. Μπάρμπα μου μη σε νοιάζει, βόδι ήσουνα, βόδι παρέμεινες. Όχι πως με έκανε έτσι ρε κερατά. Εσύ με έκανες. Εγώ σε έκανα ρε Μπάρμπα. Ποιος είμαι ο Χάρι Πότερ? Το δέντρο σε έκανε εδώ πέρα. Ούι το δεντρί είναι στοιχειωμένο στο πα. Μπάρμπα έχεις και βυζιά εδώ να σε αρμέξω λίγο. Όχι ρε κερατά, θα βγάλω το τσαρούχι και θα στο ξεκαλυγώσω στα μούτρα. Ποιο τσαρούχι ρε Μπάρμπα, για κοίτα να δεις έχεις τσαρούχια? Όχι, όχι, όχι μανουόλα μου κερατάς. Έλα Μπάρμπα μέσα, έλα εδώ, έλα. Κουτς κουτς, κουτς κουτς, κουτς κουτς, εδώ. Αχ μανούλα μου, δεν πάει άλλο. Δεν πάει άλλο με αυτό το παλιό δεντρί. Θα πάω να το κόψω παιδιά. Αυτό στοιχειώνει εδώ τους φίλους μου, γι' αυτό και λέω να το κόψω. Για περιμένετε, εδώ είχα ένα παλιό τσεκουράκι, εδώ, που πήγαινα και έκοβα ξύλα στο δάσος. Δεν μου λέτε παιδιά μου να το κόψω? Να το κόψω, να πάει στην οργή να συχάσουμε? Λοιπόν, με το 3 το κόβω. 1, 2,
Θα λένε ότι έχουν ένα παπαγάιδαρο. Αχ, μαλούλα μου, σας άκουσα ρε παιδιά και πήγα να το κόψω. Κοιτάξτε τι έπαθα. Για να πάω να δω, καραγκιόζης. Τι έγινε με το δέντρο. Παναγία μου. Ο Χατζάρης τρόμαξε. Βρε, έλα ρε. Πώς είσαι έτσι βρε. Χατζάρη μου, τι να κάνω. Άκουσα τα παιδιά που μου είπαν να κόψω εδώ το δέντρο και με μεταμόρφωσε γάιδαρο. Πάπο χάλι που έχεις. Θα μου πεις άσχημος ήσουν, άσχημος παρέμεινες. Σου δώσω καμιά μπουνιά εδώ στο νεροχύτη. Σου πω εγώ μου που ήμουν άσχημος. Καραγκιόζη μου, καλά να πάθεις βρε. Δεν σου είπα να μην είσαι κάτω από το δέντρο. Χατζάρη και εσύ είσαι κάτω από το δέντρο τώρα, δεν ξέρω αν το κατάλαβες. Βρε εμένα βρε, τα στοιχιά και τα μάγια δεν με πιάνουνε. Δεν σε πιάνουν δηλαδή, έχεις βίσμα εσύ μέσω. Βρε εγώ είμαι σαββατογεννημένος και δεν με πιάνει τίποτα. Σιγά να μην σε πιάνε Χατζάρη. Τι να σου πω, εγώ πιστεύω θα την πάθεις και εσύ τη δουλειά. Ελεκτρικός, πού πας? Πού είσαι ρε Χατζάρη, σε είδα. Ρε Χατζάρη, τι έγινε? Τι έγινα? Για κοίτα πως είσαι. Ωχ, Παναγία μου. Τι έγινε βρε? Προβατάκι? Όχι. Κατσικάκι? Όχι. Τι έγινα? Κατσίκος? Βρε Καραγκιόζη όμως εγώ βρίσκομαι σε πλεονεκτική θέση από εσένα. Γιατί Καραγκιόζη μου, εγώ πώς το λένε, θα βόσκω το χορταράκι μου το όμορφο. Θα είμαι το καλοκαίρι έξω, θα με χαϊδεύουν τα παιδάκια, θα μ' αγαπάνε. Εσένα Καραγκιόζη μου θα σε φορτώνει ο άνθρωπος. Θα σε βαράει, θα τρως τις ξυλιές σου. Θα σε φορτώνει γεμάτο πράγματα. Χατζάρι μου, σε γελάσανε, πρίτσι καλώς τον. Γιατί? Χατζάρι μου, εγώ μπορεί να τρώω 2-3 κοιλιές. Αλλά όπως βλέπεις εδώ έχω και πόδια. Άμα κάνει κανένα αστείο, ντάκ, τσινάω πίσω. Κατάλαβες? Εσύ όμως Χατζαράκο μου, θα σε παραλάβει ο Χασάπης. Θα σε κόψει φέτες, μπουτάκι, μπουτάκι, χεράκι, χεράκι. Και θα φωνάζει, περάστε κόσμε, εδώ το φρέσκο, το χατζατζαρέικο, το κρέας. 5 ευρώ η μερίδα, εδώ. Βρε Καραγκιόζη, τι πάθαμε ματάκια μου. Ξέρω Χατζάρη, τι να κάνουμε τώρα, να προσευχηθούμε? Καραγκιόζη μου, εγώ βρε, ναι, ξέρω κάποια λόγια από τη γιαγιά μου. Λόγια, ναι, μαγικά λόγια. Δεν ξέρω αν θα πιάσουνε. Αλλά προτείνω έτσι να τα πούμε. Τι έχουμε να χάσουμε? Μαγικά λόγια, ναι Καραγκιόζη μου. Τι έχουμε να χάσουμε ρε Χατζάρη, δεν τα λέμε. Αλλά πρόσεξε, πρέπει να κάνουνε τα παιδιά ησυχία, να κοιτάμε μόνο κάτω και να λέμε τα μαγικά λόγια. Ωραία ρε Χατζάρη, ποια είναι τα μαγικά λόγια? Και κοίτα κάτω. Κοίτα, θα ψάξω να βρω κανένα ευρώ. Όχι βρε, κοιτάς κάτω. Ωραία, να πιάσει το ψώνι. Ωραία, τέτσερι καραμπέμ. Με ένα τέτσερι καραμέλες θα γίνουμε καλά ρε. Τι τέτσερι? Βρε είναι τα λόγια. Τέτσερι καραμπέμ. Τέτσεριν καραμπέμ, ναι, το κεφάλι κάτω, κάτω. Τέτσεριν καραμπέμ. Τέτσεριν καραμπέμ. Τον καρεμπέ φωνάζει παιδιά, τον ποδοσφαιριστή. Βρε ποιο καρεμπέ βρε? Τα λόγια λέω. Κάτω το κεφάλι, κάτω το κεφάλι. Τέτσεριν καραμπέμ. Ρε, ναι, το κεφάλι κάτω, το κεφάλι κάτω. Τέτσεριν καραμπέμ. Τέτσεριν καραμπέμ. Ρε, ναι, το κεφάλι κάτω, κάτω. Τέτσεριν καραμπέμ. Τέτσεριν καραμπέμ. Τέτσεριν καραμπέμ. Τέτσεριν απ. Σε είδα, κι εγώ σε είδα. Τα κεφάλι κάτω βρε. Θα γίνουμε για πάντα γαϊδούρια. Θα μείνουμε για πάντα τράγοι. Που γίνες τράγο? Ναι, ωραία. Τέτσεριν καραμπέμ. Τέτσερίδες, καραμέλες και τσουκάλια και μπρίκια. Τι μπρίκια βρε? Χατζάρι με αυτό γίνουμε καλά. Τέτσεριν καραμπέμ. Τέτσεριν καραμπέμ. Αχ, έγινα καλά. Κάτσε γάιδαρος μια ζωή εσύ τώρα. Ωραίοι φίλοι, άμα είσαι τέτοιους φίλους, τι να τους κάνεις τους εχθρούς? Παιδιά, να λέω κι εγώ τα μαγικά λόγια. Και θα κοιτάω κάτω, Ωραία. Τέτσερέδες, καραμέλες, μπρίκια, τσουκάλια, φούρνοι μικροκυμάτων. Όχι, δεν έλεγε έτσι. Πώς έλεγε ρε παιδιά, το πούμε όλοι μαζί. Τέτσερεμ καραμπέμ. Πάμε όλοι μαζί με το 3. 1, 2, 3. Τέτσερεμ καραμπέμ. Τέτσερεμ.
Πήγαινε έξω, Σταύρο μου, βρήκε ένα ξόρκιο χαλτζάρι, θα γίνεις καλά. Αμάν, πήγαινε, θα λες Τετζερέμ Καραμπέμ, μαζί με τα παιδιά σε βοηθάνε. Αμάν, πάω μωρά αδερφάρα μου, πάω. Αμάν, μάγκα μου. Πού σε ρε Τρούα, κάνε με καλά, μη σε διαγράψω από τα μητρώα των αρένων. Μη του μιλάς έτσι ρε, Τετζερέμ Καραμπέμ θα λες Σταύρο. Τετζερέμ Καραμπέμ, Τετζερέμ Καραμπέμ. Αμάν αδερφέ μου, πάω να πούμε στην κόμενα, γεια σας μόρτες, έγινα καλά. Πούσε, δεύτερο νούμερο, Νιόνιο. Πούσε, πήγαινε, Νιόνιο, πήγαινε εσύ. Ωραία, πάω από τσικούλια μου, όχι πως θα πάω που είμαι χελώνουλα. Όχι, κοιτάξτε πόσο σιγά πάει παιδιά, χελώνες. Καλά μέχρι να φτάσει αυτός, θα ξημερώσουμε. Προχώρη Νιόνιο, να έρθω να σε τσουλήσω. Ωραία, βγάλε το σκασμό άτιμε. Έτσι. Ωραία, τι θα λέω, Τετζερίμ Καραμπέμ θα λες Νιόνιο. Τετζερέμ Καραμπέμ, Τετζερέμ Καραμπέμ, Τετζερέμ. Ψυχούλια μου έγινα καλά. Ωραία, γεια σας παιδόπουλα, πάω στο τσάντερ κολυμπώτας. Πού είσαι εσύ κύριε Ελέφαντα? Πήγαινε, έλα εδώ, φιδάκι μου, πήγαινε έξω και θα λες και εσύ τα μαγικά λόγια. Μαμά μου, να γίνω καλά, μαμάκα μου, δεν θα με παίρνει καμία γυναίκα. Τετζερέμ Καραμπέμ, Τετζερέμ Καραμπέμ, Τετζερέμ. Αχ μαμάκα μου, πάω σπίτι μου, ουίτ μαμά μου. Μπάρμπα, όχι. Μπάρμπα μου, έλα πήγαινε μπάρμπα μου, να σε κάνει καλά, θα λες Τετζερέμ Καραμπέμ. Όχι τέτοιες σαχλαμπούχλες. Ναι μπάρμπα μου, αυτό θα λες. Όχι μανούλα μου. Μου γκρις πάλι το βόηδι. Πόσε δεντράκι, Τετζερέμ Καραμπέμ, Τετζερέμ Καραμπέμ. Όχι μανούλα μου, πάω σαν πάλο του χωριό, γεια σας αντίο, χαίρετε. Αχ μανούλα μου, παιδιά όμως γίναν όλοι καλά, αλλά δεν ανακαλύψαμε τι είναι αυτό το πράγμα που στοιχιώνει το δέντρο παιδιά μου. Θα κάτσω εδώ να προσευχηθώ στην Παναγίτσα μας. Αχ μανούλα μα Χριστούλη μου, Θεέ μου, μεγάλο είναι το όνομά σου. Φίλο δεν πέφτει από το δέντρι χωρίς το δέλημά σου. Έλα κάτω Θεούλη μου να αποδείξεις τι συμβαίνει, ποιο είναι το στοιχειό που στοιχιώνει εδώ. Αχ μανούλα μου, μανουλίτσα μου. Κάτω είναι. Εγώ στοιχιώνω Καραγιώση το δέντρο, γιατί εσείς οι άνθρωποι δεν προσέχετε τη φύση, δεν προσέχετε τα δέντρα, τα όμορφα, το πράσινο, τα δάση. Γι' αυτό και η φύση σας εκδικείται Καραγιώση. Εγώ, και ποιος είσαι εσύ, δεν έχεις όνομα, να συστηθούμε. Εγώ είμαι ο Ορνίας. Ο Πορδίας είσαι? Λοιπόν κύριε Τσαταπρού, περίμενε και θα σε κανονίσω εγώ τώρα. Τι πας να κάνεις, τώρα θα σε φτιάξω εγώ. Τώρα. Πού ντε ρε παιδιά, κάτι μαντέρια που είχα εδώ και κοπάναγα. Εδώ. Τι κοπανάς ρε πατέρα. Τώρα θα του βράσω το σπόρο εγώ. Έλα εδώ κύριε Τσαταπρού. Πέταξε το Καραγιώση. Με καίει. Σε καίει, εμένα με δροσίζει, έχει air-condition, Είναι φουτζίτσου. Πέταξε το Καραγιώση και θα σε κάνω βαθύ πλούτο. Θα με κάνεις πλούσιο αν αρνηθείς έναν από τους καλύτερους σου φίλους. Ποιον να αρνηθώ, τον Τούμπα? Όχι τον Τούμπα. Να αρνηθώ το Χατζατσάρι? Ούτε το Χατζαϊβάτι. Ποιον να αρνηθώ? Θα αρνηθείς αυτόν που μαρτύρησε στο σύμβολο της Ορθοδοξίας σας. Να αρνηθώ το Χριστούλη, μη μελετάς. Τα ονόματα με καίνε. Τον καίνε παιδιά. Δεν μου λέτε ρε παιδιά να αρνηθώ το Χριστούλη μας για να πάρω λεφτά? Έτσι παιδιά μου, αγαπάμε την πίστη μας, αγαπάμε τη θρησκεία μας και δεν βάζουμε πάνω απ' όλα το χρήμα. Το χρήμα είναι του σατανά. Έλα εδώ ρε κύριε Τσαταπρού. Μη το κάνεις.
εδώ κύριε Διάολε, εδώ κάτσε. Ακόμα καίγεται ρε παιδιά. Ρε μανούλα μου. Ένα χειροκρότημα παιδιά μου. Για τον Τίμιο το Σταυρώμα. Έτσι παιδιά μου, έτσι παιδιά μου. Καθίστε. Ο Χατζάρης έρχεται παιδιά. Ελάτε να του κάνουμε μια πλάκα τώρα. Τώρα θα του βράσω το σπόρο. Εδώ καθίστε να πάρω εδώ το Τσαδαπρού. Εδώ, έλα εδώ ρε κύριε Τσαδαπρού. Εδώ θα κρυφτώ από πίσω. Έλα Χατζάρη. Για να πάω να δω τι έγινε ο Καραγιός. Παναγία μου. Εσύ είσαι ο Χατζάρης ο Τσιμπλιμπλής. Εγώ είμαι. Δεν έκανα κύριε σατανά μου τίποτα. Έκανες. Εσύ δεν είσαι που δεν πλήρωσες την περαίωση στην εφορία. Δεν είχα ο κακομοίρης, δεν είχα. Εμείς όλοι διαούλοι στην εφορία ξέρουμε και θα στα πάρουμε. Τη ζωή σου ή το πορτοφόλι σου. Τη ζωή μου, δώσε μου το πορτοφόλι σου. Ορίστε κυριάολε. Το χέρι του Καραγιώση. Βρε. Έλα Χατζάρη, πίστεψε ότι υπάρχουν σατανάς εδώ. Άρε Χατζάρη, πίστεψε ότι υπάρχουν εδώ στοιχεία. Και Καραγιώση μου αυτός πίσω σου τι έγινε. Πού πήγε να φάει κανένα σουβλάκι. Εξανεμίστηκε. Καραγιώση μου τι ήταν όλο αυτό. Χατζάρη μου όλο αυτό ήτανε για να πάρουμε ένα μάθημα εμείς οι άνθρωποι και τα παιδάκια. Να αγαπάμε τη φύση μας, να αγαπάμε τα δέντρα μας, το πράσινό μας. Γιατί κάποια στιγμή και η φύση έχει ψυχή και εκδικείται Χατζάρη μου. Και όλο αυτό που είδες βέβαια ήταν μια οφθαλμοαπάτη για να μάθουμε το σημερινό μας μάθημα. Ποιο ήταν λοιπόν το μήνυμα Καραγιώση μου. Το μήνυμα είναι ότι δεν βάζουμε φωτιές στα δέντρα μας. Ότι προσέχουμε το περιβάλλον μας. Αγαπάμε το περιβάλλον μας. Τι κάνουμε παιδιά μου. Τη φύση, τα δέντρα, το περιβάλλον μας. Εδώ λοιπόν αξιότιμοι φίλοι μου η παραστασούλα μας έλαβε τέλος. Βάλτε μαεστράκο με ένα χορό να χορέψω το Χατζάρι μου. Γεια σου Καραγιώση μου, γεια σου Χατζάρι μου. Ρε γλέντια στα βίλια απόψε. Οπα. Να χαρώ εγώ τον κόσμο μου εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας και χαρά σας. Μπροστά στη σκηνή πολλούνται παραδοσιακές φιγούρες Καραγιώζη. Χειροποίητες και έτοιμες. Περισσότερες πληροφορίες μπροστά στη σκηνή.